Οι άντρες δεν τις θέλουν τις έξυπνες. Με μια έξυπνη δίπλα τους νιώθουν αυτοί πιο βλάκες. Μην το βάζεις τώρα με τις μαμάδες. Προς Θεού, μη με παρεξηγείτε καλές μου μαμάδες. Ξέρω θέλετε το καλό μας. Μερικές φορές όμως αυτοί που θέλουν το καλό μας είναι πιο επικίνδυνοι από αυτούς που θέλουν το κακό μας. Γιατί τον εχθρό τον εντοπίζεις, αμήνεσαι. Δώσ' μου εμένα εχθρό να στον εξουδετερώσω στο πιτς πιτήλι. Με τους δικούς μου όμως φοβάμαι. Διότι ο δικός σου άνθρωπος δεν ξέρει. Χτυπάει μπάμα εκεί που σε πονάει. Η μάνα μου, ας πούμε. Όταν ήμουν 15 χρονών, ήξερε καλά ότι είχα πέσει στη γνωστή ψύχωση της εφηβείας. Δίαιτα. Ήσουν χοντρή μικρή. Κοίτος. 47 κιλά και 34 γραμμάρια. 47 κιλά και έκανες δίαιτα. Ένα μήλο ημερησίω σε 3 δόσεις. Και πώς χόρτενες με ένα μήλο. Είπα ότι χόρτενα. Πώς άντεχες. Περιμένοντας τις Κυριακές που είχε εορταστικό πρόγραμμα, ένα γιαούρτι 0% λιπαρά. Πες μου πώς ήσουν τρελή. Δεν ήμουν τρελή. 15 χρονών ήμουν, άρα το όποιο κοριτσάκι θέλεις. Όλα νιώθουν τετράποδα, άρα δυστυχισμένα. Όλα κάνουν δίαιτα να γίνουν αδύνατα, άρα ευτυχισμένα. Καλά, φοβερό πόδι. Μα τι στο καλό κοιτάς, με σταθείτε το τυπάχημα, πρέπει να χάσω 5 κιλά και την τρίτη. Τα έχασες τελικά. Σιγά μην τα χάσα. Και έτσι παρέμεινα δυστυχισμένη αφού πίστευα ότι παρέμεινα τετράπαχη. Οπότε έβαζες κάτω το ταψί με τον μπακλαβά για να παρηγορηθείς που ήσουν τετράπαχη. Αλλά δεν παρηγοριόμουν, απλώς χόντρανα κι άλλο. Οπότε έτρωγες και το ταψί με το καταήφι. Να σε ρωτήσω κάτι. Τι, Αλήθεια πες μου όμως, με βρίσκεις χοντρή. δεν είσαι της υφής, μια χαρά είσαι. 60. Δεν είσαι καθόλου χοντρή. Πώς ήρθε, Θεό χοντρή είσαι. Γιατί κάπου διάβασα ότι η Ναόμι κάπου είναι 50 κιλά με ίσως 1,90. Και τα μοντέλα κοιτάς εσύ. Δεν τα κοιτάζω εγώ, εσύ τα κοιτάς. Εγώ απλά κοιτάω που κοιτάς εσύ. Όχι, δεν το πιστεύω. Σιγά να μην κοιτάζουν οι άντρες αυτές τις ιστιοσανίδες. Εγώ σου λέω τα θέλουν τα πιασηματάκια. Ναι, και πού το ξέρεις. Για κάτσε να ρωτήσουμε. Αλήθεια λέει κύριε, τα θέλετε τα πιασηματάκια σας. Αυτή την κατάλαβα. Ούτε με άρρωστη μ' αρέσουν. Η αλήθεια να λέγεται. Μην αφήσετε ποτέ κυλίτσα. Καλά, τι πες και του λες του ανθρώπου. Μια συμβουλή του δίνω, κακό είναι. Και επειδή οι γυναίκες σας παρά είναι διακριτικές, κύριοι, θα σας μιλήσω εγώ. Το έχετε το άτιμο το κουσούρι. Όλο πάχινες και πάχινες. Γιατί, εσείς τι κάνατε. Όχι όλοι, είναι μερικοί κορμάρες. Αυτός εδώ σίγουρα πάει γυμναστήριο. Τυχερή η μικρή. Μην ορκίζεσαι. Πού πας αγάπη μου. Γυμναστήριο. Πάλι γυμναστήριο αγάπη μου. Τι πάλι αγάπη μου, 5 ώρες έχω να πάω σάπισα. Αλλά πρέπει να κάτσουμε να μιλήσουμε και εμείς μια φορά σαν άνθρωποι. Για σένα το κάνω αγάπη μου. Θέλεις απλά κορμάρα δίπλα σου. Και που τον θέλει, πού να τον βρει. Αφού ο παιδαράς τη βγάζει στο γυμναστήριο. Ενώ το κοντρούλι ξέρεις που θα το βρεις. Ή στο καναπέ θα το θυμάσαι, ή στο ψυγείο θα ψάχνει για πίνες. Συγγνώμη, πώς διάλογο φτάσαμε στο ψυγείο, με τη μαμά την ξεκινήσαμε. Και που το βλέπεις το περίεργο, η μαμά με το ψυγείο πάνε μαζί πακέτο. Μαμά ίσον φαΐ, ψυγείο ίσον φαΐ, άρα μαμά ίσον ψυγείο. Δεν έχεις διάλογο. Μαμά χωρίς φαΐ δεν είναι μαμά, είναι... Μπαμπάς. Σε κοιτάει εσένα ποτέ ο μπαμπάς σου. Όχι, είδες. Ο μπαμπάς είναι για την υψηλή εποπτεία. Έχει το επιτελικό έργο. Βασική του αποστολή είναι... Να κρίνει το έργο της μαμάς. Αποστολία. Το παιδί δεν πάει καλά. 13 πραγματικά. Έσχος. 14 στα αρχαία. Διότι η φουκαριάρα η αποστολία για να γίνει το παιδί άνθρωπος πρέπει να συνδυάζει τον Αϊνστάιν με τον Δεσοσύρ. Και προσπαθεί. Τις περισσότερες φορές προσπαθεί. Αλλά έχει και τον επιθεωρητή μέσα σε εκπαιδεύσεως από πάνω. Ο οποίος δεν επιθεωρεί απλώς. Διαμαρτύρεται και από πάνω. Να σου πω, δεν πιστεύω να είσαι από αυτούς που τα θέλουν όλα δικά τους, Εγώ δεν θέλω να γίνω γυναίκα λάστιχο. Αν θες να κάνουμε παιδιά, να βρούμε έναν τρόπο να τα μεγαλώσουμε μαζί. Πώς να κάνω και παιδιά και καριέρα. Να τα μοιράσουμε τουλάχιστον. Βεβαίως να το μοιράσουμε. Εγώ να αναλαμβάνω την καριέρα, εσύ να αναλαμβάνεις τα παιδιά. Γιατί? Γιατί δεν μπορώ αγάπη μου να κάνω παιδιά, αν μπορούσα, ευχαρίστως να εξυπηρετήσω. Να τα κάνεις, να τα κάνεις είναι σχετικά εύκολο. Περιφέρεσαι σαν κουντά από το λεφαντάκι να δεις. Και τελείωσε. Ετάει και τα ζώδια τα μεγάλα. Το μεγάλο. Θα αναλάβεις το μισό μεγάλο, τουλάχιστον δεν θα μ' αφήσεις να κρατιέμαι μόνη μου. Α, παπα, δεν μπορώ.
κάνει κοπέλη δουλειά. Θα μεγαλώσει χωρίς να το πάρεις χαμπάρι. Όχι, αγάπη μου. Κάνεις λάθος. Εγώ θα το πάρω χαμπάρι. Εσύ δεν θα το πάρεις. Πάντως, ό,τι και να τύχαινε, ήξερες ότι θα στηριχτείς πάνω του. Είχε κύρος, είχε τσαμπουκά, είχε γνώμη. Και δεν άφηνε κανένα άλλο να πει τη δική του. Εντάξει, ώρες ήταν ανυπόφορος. Αλλά σε γενικές γραμμές, Σε γενικές γραμμές δεν ξέρεις τι θες. Φαγώθηκες να αλλάξουν οι άντρες και τώρα άρχισαν να αλλάζουν εσύ νοσταλγείς τον μπαμπά σου. όχι τον μπαμπά μου, τους αμυγόμενοι. Τι ακούσατε τώρα, πάλι φταίω εγώ. Πότε θα είναι λιοντάρι, πότε θα είναι λαγό. Εγώ πάντως ξέρω τι θέλω. Ένα ωραίο τύπο να διασκεδάζω όσο πάει και μετά αντίο. Ούτε έρωτες, ούτε καυγάδες, ούτε δεσμεύσεις, τίποτα. Ξέχνα το, δεν γίνεται ούτε σε 100 χρόνια. Γιατί δεν γίνεται, γίνεται και παραγίνεται. Οι άντρες το κάνουν και εμείς αν το δούμε χαλαρά. Δεν μπορούμε, παιδάκι μου, να το δούμε εμείς το θέμα του σεξ χαλαρά. Μην κοιτάς τους άντρες, αυτούς τους μεγαλώνει σεξομηχανές. Εμάς, Ιωσίας Μαρίας. Μια φορά και ένα καιρό, όχι σήμερα. Εδώ άρχισαν οι γονείς να ανησυχούν άμα η κόρη τους, πώς να το πω, δεν το πάει το γράμμα. Άκουσα προχθές τη μάνα μου να μιλάει για μένα με μια φίλη της και δεν πίστευα στα αυτιά μου. Κι αυτό το καημένο το δικό μας δουλειά κι άλλος ο Θεός. Έρχεται στις 11 και πέφτει ξερό κάτω. Έχει μήνες να βγει έξω. Πού να σταυρώσει άντρα. 3 τάματα έκανα στον Άγιο Φανούριο να μας φανερώσει ένα καλό παιδί. Αλλά τίποτα. Ο Άγιος είχε φόρτο εργασίας. Σήκωσε κι αυτός τα χέρια ψηλά. Αχ, τα λέω κι εγώ στη δικιά μου. Ωρα πουλάκι μου κάνα ποτό, πέτα κάτω τα δικόγραφα και βγες λίγο έξω. Πού θα σε δει ο άλλος να σε λυπηστεί. Αχ, Ασπασία μου, πού φτάσαμε. Να παρακαλάμε εμείς να μας απαυτώσουν τα κορίτσια μας. Τώρα τα λέει βέβαια, που δεν θέλω να δω. Όταν έβγαινα, τρομότανε με τα ρούχα της. Και δεν μου λες τι δουλειά έχεις εσύ κορίτσι πράγμα μέσα στις 4 το πρωί. Αφού στη διάκριση πας στα κάτω, μαμά. Κλάπει αυτό η πατσατζίδικο. Και δεν μου λες τι έκανες εκεί όλη νύχτα. Χόρευα. Χόρευες ή έβγαζες τα μάτια σου. Κοίτα κακομοίρα μου, τα μάτια σου 14. Μην κοιτάς τον αδερφό σου, είσαι σε κοπέλα. Καλύτερα να σου βγει το μάτι παρά το όνομα. Από τότε απλώνω χέρι σε άντρα και με πιάνει υπονόματος. Πού να χαλαρώσω. Θυμάμαι τον πρώτο μου ραντεβού με τον Πάνο. Περίμενε σαν τρελή να βρεθούμε. Και μόλις βρεθήκαμε, που δεν νεότερο με το δυτικό μέτωπο. Το άκους βλέπεις. Να το κάνω από το πρώτο ραντεβού θα με πει εύκολη. Να μην το κάνω θα με πει ξενέρωτη. Αποτέλεσμα, μία έδικα πως την κρεβατοκάμερα, μία πως την εξώπορτα. Δεν άδικε ο άνθρωπος, δεν καταλάβει. Βλέπεις αυτοί, δεν έχουν τέτοια άγχη. Έχουν όμως άλλα, χειρότερα. Σεξι είναι το μωράκι μου. Να το ρωτήσω κάτι πολύ προσωπικό το μωράκι μου. Μπορείτε να αφήσεις τα λόγια μου θέσεις στα έργα μου. Όχι, εγώ θα το ρωτήσω. Να το ρωτήσω. Καλά. Ρώτα το να τελειώνουμε. Με πόσους έχει πάει το μωράκι μου πριν από μένα. Γιατί θα του ζητήσεις συστατικές επιστολές. Δεν ξέρω. Καλά. Αφού θέλεις να ξέρεις, να το πάρει το ποτάμι. 5. Ντοεν. Και μη πολύ, ναι. Τι θα πει πολύ και λίγη, δεν θα το κρίνω. Τώρα το κρίνει και το παρακρίνει. Πολλοί του φάνηκαν. Άσε που είναι σίγουρος ότι του κρίνεις και ένα 10%. Οπότε προσπαθείς να ανασκευάσεις την κάφα.